παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Minecraft. Μπερδεύτηκα. Μπράβο, ρε. Και παιδιά, έχω να σου πω το Brookhaven είναι σκατά. Προτιμάω στήλα Brain Roll και 99 Night in the Forest. Ναι, είναι καλύτερα. Ακόμα και να παίζω Αντόπνη είναι καλύτερο από το Brookhaven. Το Brookhaven είναι αντιγραφικό παιχνίδι από το GTA. Όντως. Και δεν είναι καν καλό, απλά είναι μια σκατούλα. Και 3 λεπτά βίντεο, okay. Τι 3 λεπτά όμως. Λοιπόν, ο στόχος μας σήμερα είναι να βρούμε diamonds και άμα μπορούμε... Και τότε θα κλείσουμε το βίντεο. Απλά δεν φαίνεται τίποτα ρε, έχεις ανοίξει να βλέπουμε. Ναι, είναι στον full. Εγώ τα βλέπω μια χαρά, εσύ δεν τα βλέπεις. Καλά. Και φάω να δούμε μια χαρά, εσύ μόνο δεν τα βλέπεις. Τέλος πάντων παιδιά... Ψάξε για diamonds. Λοιπόν, ή για χρυσό. Από εδώ παιδιά έχω πάει και από εκεί, από την άλλη, έχω ξεμνήσει όλη τη σπηλιά, αλλά τώρα δεν ξέρω πώς να βγω. Πώς θα πας πάνω ρε σφιστεριά? Α, τώρα θυμήθηκα, κάτσε μπορώ. Ρε πάνω πώς θα πας? Magic. Τι εννοείς magic? Ορίστε, βγήκα. Γεια. Έχω αφήσει και το bed μου, εδώ. Κάτσε, συγγνώμη. Να το κλείσει το βίντεο. Όχι, γιατί. Τέλος πάντων παιδιά, έκανα λίγο damage, αλλά δεν πειράζει. Τώρα λογικά δίπλα στη λάβα θα έχει diamonds. Άμα έχει diamonds πρέπει να κάνετε ένα like και ένα subscribe. Πώς τον πούτσο μου με χτυπάσαι? Εσύ με χτυπάσαι, βδούλε. Ποιος ρε? Ο σκέλετο με χτυπάσαι, βδούλε. Ωραία, πάρε και εσύ ένας. Δεν το Minecraft που τα έχεις τα πάντα. Δεν το Minecraft που τα έχεις τα πάντα. Περίμενε, κάτσε, μπερδεύτηκα. Παιδιά, επειδή είμαστε σε ένα πάρκο και δεν βλέπουμε με το ζόρι βλέπω. Θα συνεχίσουμε το υπόλοιπο βίντεο στο σπίτι. Ναι, αλλά τώρα μπορούμε να κάνουμε λίγο, αλλά θέλω να σου πω κάτι. Θα το αφήσουμε κι άλλο λίγο και μετά θα το κλείσουμε. Okay. Να μας πει κάτι και ο Αλέσιο. Λοιπόν, κοιτάξτε ένα μαγικό τρίκ. Θα πεθάνω, αλλά μην με πείτε χαζό, γιατί κοιτάξτε τι θα γίνει. Ταντάν! Έκανα spawn με τα πράγματά μου. Magic. Λοιπόν, θα κοιμηθώ. Έρχονται τα 3 λεπτά να κλείσω το βίντεο. Μου ήρθε μια αράχνη με κυνηγάει κάτι. Γεια παιδιά, τώρα Γεια κλείνουμε σας. το βίντεο. Τώρα πεθαίνω.